ώρα που είμαι εδώ. Μετά θα μπω στο καράβι, θα στρώσω και θα γίνω κουβάς και θα μ' αρέσει. Ας το βάλω στο C. Αχ, εγώ είμαι αισιόδοξος για σήμερα. Μάλιστα. Τι έχει? Τι μανιβέλα ρε? Πού ρε? Αχ, ισχύει. Yes. Άλλε. Άντε καλέ. Άντε καλέ γάμο, το κουβωτάς. Μαλάκα. Ωρε μαλάκα, τι είναι αυτό ρε? Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Όπα! Έσβησα! Έσβησα! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Να σου γαμίσω! Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Φόβο μαλάκα το πόδι μου ρε. Το έβαλε σε ένα σημείο κάτω, δεν γίνεται αλλιώς. Τι κάτω ρε μαλάκα? Εκεί που άρχισα να φωνάζω, Σε είπα. σταμάτησα. Όταν έσαμε την κρυά. Ακούω το Φώτ να κατεβαίνει γαμιώντας. Το λέω περίμενε, έσβησα. Φώτ! Συγγνώμη. Όταν ήρθαμε τη γριά, πάω όπως εσύ. Μετά το βλέπω στη στροφή και έτσι όπως είναι στο θάμνο, έφυγα στο θάμνο. Κι εγώ στο θάμνο θα έφευγα, αλλά τον έκοψα. Έκοψες μετά, δεν μπορούσα να λέω. Τι να ανέβεις ρε μετά? Πότε το έχεις κάνει αυτό? Με τις γραμμές τις καινούριες. Όπο μαλάκα. Μπες Μάλιο, Όπο μαλάκα. έχει κάτι άλματα, πρόσχεσαι με τα άλματα.
το βίντεο και τον βλέπω ότι έχει πέσει μόνος του στην ευθεία. Μετά άντε λέω συνεχίσουμε. Πάμε συνεχίσουμε, κάνουμε ένα ανέβασμα ξανά. Ρε το παπούτσι δεν είναι σωστό, δεν είναι σωστό. Ξεκόλλησε το παπούτσι. Σοβαρά, ναι. Γιατί δεν είχα αρκετά χρόνια, αλλά ήταν σχετικά καινούριο. Αλλά μάλλον η Νικόλα από κάτω έκανε. Γράφει εμένα. Τι πρέπει να δω? Αν γράφει εδώ πάνω στο χειμωνοθόνιτσα κάτι, αν είναι ανοιχτή η οθόνη. Η οθόνη είναι ανοιχτή. Γράφει 039, 40. Γράφει. Άρη και Θεός βοηθός. Έχει και πεταλάκι μέσα σε μερικά σημεία. Ότι έχει θα το διευκολυνθεί. Έκανα μαλακία, κρατάω τα γυαλιά ηλίου, δεν τα έβγαλα. Καλημέρα. Δεν έβγαλα τα γυαλιά ηλίου. Εδώ έχει το άλμα ή πας ευθεία, από αριστερά. Κάτσε να βγάλω το φημέ. Κάτι άλλο δεν έχει. Λοιπόν, Ό,τι είναι. Άντε, ξεκινάμε. Ό,τι είναι. Πίνασα. Έλα. Βρε πάρα πως θες. Να σου πιάνω το κολαράκι, έλα.
τότε. Δεν πρόλαβα να σταματήσω. Κι εγώ λέω που πάει από εδώ, δεν έχω πάει ποτέ. Με έκανε ο ήλιος σαν τη γιάρε μαλάκα. Και δεν πρόλαβα να σταματήσω. Κι εγώ λέω πάντα βγαίνω στην στροφή εκτός. Άρα κάποιο λόγο δεν έχει που βγαίνω. Και λέω να τον ακολουθήσω. Δεν πρόλαβα να σταματήσω. Αλλά και εμένα πάντα αυτή η στροφή μου πετάει. Είχε αντιλιά και δεν είδα που ήμουνα. Το μαλάκα βγήκε από το μονοπάτι, ρε. Ήθελες να πλακωθώ στα φρένα και να πέσει πίσω μου. Δεν θα πέφτα πίσω σου, ρε μαλάκα. Είχες απόσταση. Ναι. Μισού κόλλου. Τι? Μισού κόλλου. Άρα θα... Ναι, αλλά έχω φρένα. Δεν τα έχω πατήσει αυτά να κάνω να σιγά break. Α, ναι.
Ω, μαλάκια. Λα, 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 λα. Άντε μωρή κολόγρια! Άντε! Ναι.